Λοιπόν, καλησπέρα σας. Θα σας παρουσιάσουμε σήμερα μία συσκευή από τη βρετανική εταιρεία DCS με την ονομασία Vivaldi Upsampler. Θα μας πει δύο λόγια ο Χρήστος Εκοψιάς από το Diapason Hi-Fi σχετικά με αυτό το μηχάνημα. Πάμε κύριε Χρήστο. Το Vivaldi Upsampler της DCS είναι μια συσκευή η οποία έχει τη δυνατότητα να αναβαθμίσει οποιοδήποτε ψηφιακό αρχείο σε υψηλής ανάλυσης. Ωραία, ας ανοίξουμε σιγά σιγά να δούμε τι περιέχει αυτή η συσκευασία. Ανοίγοντας λοιπόν το εξωτερικό κουτί μπαίνουμε στην κύρια συσκευασία. Βλέπουμε εδώ, περιλαμβάνονται τα πάντα τα οποία μας είναι χρήσιμα. Πάνω βλέπουμε ότι υπάρχει το βιβλιαράκι με τις οδηγίες χρήσης. Ωραία. Στη συσκευασία λοιπόν περιλαμβάνεται. Ξεκινάμε με το καλώδιο του ρεύματος, το οποίο, δεν έχουμε να πούμε κάτι. Πάμε λοιπόν μετά στα ψηφιακά καλώδια σύνδεσης. Ωραία. Συνεχίζουμε μετά με τα καλώδια που βρίσκονται στην άλλη, είναι Ethernet, είναι USB, Coaxial εδώ το τελευταίο που βγήκε. Και πάμε στο τελευταίο κομμάτι της συσκευασίας που είναι τα καλώδια για τη σύνδεση με Transport και DAC. Με Transport και DAC της Vivaldi φυσικά, έτσι. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται κάτι άλλο, περιλαμβάνονται όλα μέσα στη συσκευασία. Πάμε να δούμε και το μηχάνημα. Πάμε λοιπόν να δούμε και το μηχάνημα. Παρ' όλα αυτά παρακολουθούμε λίγο την αποσυσκευασία. Είναι πολύ προσεγμένο όλο. Με το ειδικό πανί. Εδώ είμαστε λοιπόν. Έχουμε την πίσω του πλευρά. Εδώ είμαστε. Το Vivaldi Upsampler αποτελεί τμήμα της σειράς Vivaldi DAC, Transport, Clock. Και εδώ μπαίνει πλέον το Upsampler που αναβαθμίζει από οποιαδήποτε ψηφιακή πηγή, είτε είναι CD, είτε είναι από PC ή από οπουδήποτε αλλού, σε αρχεία πλέον υψηλής ανάλυσης. Και τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά. Πιο ζωντανή εικόνα, τρισδιάστατη και μεγαλύτερη διαφάνεια. Επίσης η συγκεκριμένη συσκευή λειτουργεί και ως streamer. Πάμε να δούμε λοιπόν και την πίσω πλευρά του DCS Vivaldi Upsampler. Τι έχουμε εδώ? Ξεκινάμε από εδώ που είναι η τροφοδοσία του ρεύματος. USB είσοδο είτε για σκληρό δίσκο είτε για οποιαδήποτε άλλη ψηφιακή πηγή. Ethernet, σύνδεση Ethernet. Οπτική ίνα σύνδεση. Είσοδοι για το clock που συμπεριλαμβάνεται στο set της σειράς Vivaldi, ψηφιακές έξοδοι είτε ACPU είτε Coaxial είτε σε μορφή BNC. Άρα λοιπόν όλα τα χρήσιμα που μας τα λέει σαν προδιαγραφές περιλαμβάνονται όλα εδώ και με περισσότερες δυνατότητες, είναι και streamer, είναι τα πάντα. Τέλεια. Άρα DCS Vivaldi Upsampler.